Αποκάλυψης, κεφάλαιον 19. Μετά ταύτα, ήκουσα ως φωνήν μεγάλην όχλου πολλού εν το ουρανό λεγόντων: Αλληλούια! Η σωτηρία και η δόξα και η δύναμις του Θεού ημών, ότι αληθινέ και δίκαιε κρίσεις αυτού, ότι έκρινε την πόρνην την μεγάλην, ή της διεύθυρε την γίνεν την πορνεία αυτής, και εξεδίκησε το αίμα των δούλων αυτού εκ χειρός αυτής. Και δεύτερον ήρικαν: Αλληλούια! Και ο καπνός αυτής αναβαίνει στους αιώνας των αιώνων. Και έπεσαν οι 24 πρεσβύτεροι και τα 4 ζώα και προσεκύνησαν το Θεό το καθημένο επί το θρόνο, λέγοντες: Αμήν, Αλληλούια! Και φωνή από του θρόνου εξήλθε λέγουσα: Ενείτε τον Θεόν ημών πάντες οι δούλοι αυτού και οι φοβούμενοι αυτόν, οι μικροί και οι μεγάλοι. Και ήκουσα ως φωνήν όχλου πολλού και ως φωνή υδάτων πολλών και ως φωνήν βροντών ισχυρών λεγόντων: Αλληλούια! Ότι ευασίλευσε Κύριος ο Θεός ο Παντοκράτορ. Χαίρομεν και αγαλιόμεθα και δόμεν την δόξαν αυτό, ότι ήλθεν ο γάμος του αρνίου και η γυνή αυτού ητίμασεν εαυτήν. Και εδόθη αυτή να περιβάλλεται βύσσινων λαμπρών καθαρών, το γάρ βύσσινων τα δικαιώματα των Αγίων εστί. Και λέγει γράψον: μακάριοι εις το δείπνον του γάμου του αρνίου και κλειμένοι. Και λέγει ούτι οι λόγοι αληθινοί του Θεού εισι. Και έπεσα έμπροσθεν των ποδών αυτού προσκυνήσε αυτό. Και λέγει ώρα μη, σύνδουλό σου ημί και των αδελφών σου των εχόντων την μαρτυρίαν Ιησού. Το Θεό προσκύνησουν. Η γάρ μαρτυρία του Ιησού εστι το πνεύμα της προφητείας. Και είδον των ουρανών ανεωγμένων, και ιδού ύπος λευκός, και ο καθήμενος επ' αυτόν καλούμενος πιστός και αληθινός, και εν δικαιοσύνη κρίνει και πολεμεί. Η δε οφθαλμή αυτού ως φλόξ πυρός, και επί την κεφαλήν αυτού διαδήματα πολλά, έχων ονόματα γεγραμμένα, και όνομα γεγραμμένων ο ουδής είδεν ημί αυτός, και περιβεβλημένος ημάτιον βεβαμένων εν αίματι, και κέκλειται το όνομα αυτού ο λόγος του Θεού. Και τα στρατεύματα τα εν το ουρανό εκολούθη αυτό, επί ύπης λευκής, ενδεδειμένη βύσσινων λευκών καθαρών. Και εκ του στόματος αυτού εκπορεύεται ρομφαία οξία δίστομος, είναι εν αυτή πατάσει τα έθνη. Και αυτός ποιμανεί αυτούς εν ράβδο σιδηρά, και αυτός πατεί την λινών του ίνου του θυμού της οργής του Θεού του Παντοκράτορος. Και έχει επί το ημάτιον και επί των μυρών αυτού όνομα γεγραμμένων, Βασιλεύς Βασιλέων και Κύριος Κυρίων. Και είδον ένα άγγελο εστώτα εν το ηλίο και έκραξεν εν φωνή μεγάλη λέγον πάση της ορνέης της πετωμένης εν μεσουρανήματι. Δεύτε συνάχθητε εις το δείπνον το μέγα του Θεού, ή να φάγετε σάρκας βασιλέων και σάρκας χιλιάρχων και σάρκας ισχυρών και σάρκας ύπων και των καθημένων επ' αυτών και σάρκας πάντων ελευθέρονται και δούλων και μικρόντε και μεγάλων. Και είδον το θηρίον και τους βασιλείς της γης και τα στρατεύματα αυτών συνηγμένα ποιήσε των πόλεμων μετά του καθημένου επί του ύπου και μετά του στρατεύματος αυτού. Και επιάσθη το θηρίον και ο μετ' αυτού ψευδοπροφήτης, ο ποιήσας τα σημεία ενώπιον αυτού, ενίς επλάνησε τους λαβώντας το χάραγμα του θηρίου και τους προσκυνούντας τη εικόνη αυτού. Ζώντες ευλήθησαν οι δύο εις την λίμνην του πυρός την κεωμένην εν θείο. Και οι λοιποί απεκτάνθησαν εν τη ρομφαία του καθημένου επί του ύπου, τι εξελθούσι εκ του στόματος αυτού. Και πάντα τα όρνεα εχορτάστησαν εκ των σαρκών αυτών. Os exércitos que estão no céu, em cavalos brancos, vestidos de fino linho, branco e limpo. E da sua boca saiu uma espada de 2 gumes,
aos povos, porque ele os governará com vara de ferro. E ele mesmo é o que pisa o lagar do vinho da ira de Deus Todo-Poderoso. E ele traz escrito na sua veste e na sua coxa: o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. E vi um anjo que estava no sol e clamou em alta voz, dizendo a todas as aves que voavam pelo meio do céu: vinde, congregai-vos à grande ceia de Deus, para comer carne de reis, carne de tribunos, carne de poderosos, carne de cavalos e daqueles que montam neles, e carne de todos os livres, escravos e pequenos e grandes. E vi a besta e os reis da terra e seus exércitos congregados para fazerem guerra àquele que estava montado no cavalo e ao seu exército. Mas a besta foi presa, e com ela o falso profeta, que tinha feito os prodígios na sua presença, com os quais ele tinha seduzido os que tinham recebido o sinal da besta e tinham adorado a sua imagem. E esses dois foram lançados vivos no tanque ardente de fogo. E os outros morreram pela espada que saía da boca do que estava montado no cavalo, e as aves se fartaram das carnes deles.